είμαστε στο χωριό Αλόνια του νομού Πιερίας για να δείξουμε ένα πρόβλημα. Μαζί μας έχουμε κατοίκους της περιοχής και τον πρόεδρο του χωριού. Το πρόβλημα εδώ πέρα αυτή τη στιγμή που βλέπουμε είναι μία πηγή ενέργειας, η οποία αυτή η πηγή είναι εδώ και 22 χρόνια. Αυτή τη στιγμή έχουμε τον πρόεδρο, έχουμε και υποψήφιο πολιτευτή της ελληνικής λύσης, αν δεν κάνω λάθος ο κύριος Ζεμπέκης Νικόλαος, και κατοίκους του χωριού. Κύριε Πρόεδρε, σας ακούμε. Να σας χαιρετήσω που ήρθατε στο χωριό. Στα Αλόνια βρισκόμαστε σε μια γεωργική περιοχή των Αλωνίων στη θέση Προστάνια. Πριν από 22 χρόνια ένας συγχωριανός μου προσπάθησε να κάνει μια γεώτρηση για ανόρυξη νερού και δυστυχώς αντί για νερό βρήκε αέριο. Η συγκεκριμένη γεώτρηση βγάζει αέριο από τη στιγμή που έγινε η γεώτρηση, και μετά από ένα δικό μου βιντεάκι που ανέβασα στο Facebook περνώντας από την περιοχή, το κάνουμε συνήθως όλα τα παιδιά έτσι, από το χωριό, ενδιαφέρθηκαν τα μέσα μαζικής ενημέρωσης για να δείξουν το συγκεκριμένο περιστατικό. Κρατικός φορέας ενδιαφέρθηκε για το θέμα αυτό? Κρατικός, όσο γνωρίζω εγώ δηλαδή, όχι. Απλώς το μόνο που ξέρω είναι δηλαδή από αυτά που μας έχει πει και ο ίδιος ο ιδιοκτήτης, ότι όταν πήγε να κάνει κάποιες ενέργειες, δηλαδή μέσω νομαρχίας, για να τους αναφέρει ότι εγώ συγγνώμη ρε παιδιά, αντί για νερό βρήκα αέριο, τον είπαν ότι κοίταξε να δεις, αυτό δεν είναι τίποτα, θα το ταπώσουμε και σε 10 μέρες το πολύ θα έχει λήξει, λέει, το θέμα. Ενδιαφέρθηκε το ΙΓΜΕ για το συγκεκριμένο πρόβλημα? Ενημερώθηκε? Το ΙΓΜΕ δεν ξέρω αν ενημερώθηκε ή όχι. Απλώς γνωρίζω ότι μετά από σχεδόν 10 χρόνια έγινε μια ανόρυξη από το Ινστιτούτο Γεωλογικών Μελετών, από το ΙΓΜΕ, στην ίδια λεκάνη, δηλαδή στην ίδια περιοχή, όχι στην ίδια περιοχή, στην ίδια λεκάνη, σε μια απόσταση 1 χιλιόμετρου δηλαδή από εδώ. Εκεί δεν βρήκαν αέριο, αλλά βρήκαν κάποια άλλα στοιχεία που τα γνωρίζουν αυτοί, γιατί πήγαν και πιο βαθιά. Αυτή η γεώτρηση είναι γύρω στα 180 μέτρα, 140 μέτρα. 180 μέτρα. Εφόσον έχουμε πληροφορηθεί, υπήρχαν και κάποια προβλήματα, κάποια ατυχήματα. Μπορείτε να μας φέρετε? Ναι, βεβαίως. Δίπλα είναι ο κύριος Σιδηρόπουλος, ο οποίος ήταν από την πρώτη στιγμή της γεώτρησης, όταν έγινε δηλαδή η εκτέλεση της γεώτρησης. Την ώρα που πήγαμε να κάνουμε δοκιμή για νερό, να βγάλουμε με την πομόνα που βάλαμε για να κοιτάξουμε πόσο νερό θα βγάλει, έβγαλε 2 βαρέλια νερό και μετά σταμάτησε. Μετά με είπε ο ξαδερφός μου, λέει, μην το δεις φωτιά, λέει, βγάζει αέριο και παίρνει φωτιά. Εγώ δεν τον πίστεψα, δοκίμασα με τον αναπτήρα, έκανε έκρηξη μεγάλη, με τίναξε γύρω στα 10 μέτρα από τη σωλήνα που καίγεται τώρα αυτή την ώρα. Πρόλαβε ο ξαδερφός μου, ήρθε και με έσβησε με το μπουφάν στο κεφάλι μου, είχε πάρει το κεφάλι μου φωτιά τα μαλλιά μου. Και μετά από εκεί και ύστερα, αυτό έχει τώρα γύρω στα τόσα χρόνια που δεν σταμάτησε ποτέ να βγάζει συνέχεια. Ήταν πάνω από 6 χρόνια που δεν είχε τάπα πάνω η γεώτρηση και συνέχισε και έβγαζε, δεν σταμάτησε ποτέ. Και τώρα αυτή τη στιγμή τώρα ανάβει εδώ και 7 μήνες που είναι αναμένο που τα ανάψα κάτι παιδιά, γιατί έρχονται παιδιά εδώ από το χωριό και δεν σταμάτησε ποτέ. Ανάβει συνέχεια. Μάλιστα, δηλαδή τώρα αυτό και για 22 χρόνια σχεδόν. Δεν και για 22 χρόνια. Βγάζει τις αναστημιάσεις. Δεν σταματάει ο αέρας, επειδή το χωράφι είναι εκμεταλλεύσιμο δηλαδή, το καλοκαίρι επειδή μπαίνει σιτάρι, το σβήνουμε, ρίχνουμε δηλαδή, κλείνουμε το οξυγόνο της γεώτρησης για να το σβήσουμε, για να μην πάρει φωτιά η περιοχή. Αυτό το κάνουμε περίπου δηλαδή το χειμώνα, δηλαδή ερχόμαστε και θα αφήνουμε. Δηλαδή τώρα σε λίγο καιρό θα έρθουμε, δηλαδή πριν το Πάσχα, μετά το Πάσχα θα τη σβήσουμε. Γιατί όπως βλέπετε γύρω-γύρω θα πάρει φωτιά, θα έχουμε πρόβλημα. Υπήρχε και ένα πλέον σοβαρότερο ατύχημα από ό,τι μας αναφέρουν οι κάτοικοι. Μπορείτε να μας αναφέρετε κάτι για αυτό? Ναι, κοιτάξτε να δείτε. Πριν 6-7 χρόνια, 8 τώρα περίπου, ένα παιδί ο οποίος ήταν πρόεδρος σε ένα γειτονικό χωριό από το δικό μου, στον Κούκο Πιερίας, πήγε να κάνει έλεγχο στην δεξαμενή της σίδρευσης
διότι δεν έμεινε η δεξαμενή από νερό. Πήγε να δει για ποιο λόγο, να δει δηλαδή τη στάθμη πόσο νερό έχει μέσα, και επειδή δεν είχε μαζί του φάκο, έκανε το λάθος να ανάψει τον αναπτήρα. Από τη στιγμή που άναψε τον αναπτήρα, έτρεχε μετά σε νοσοκομεία να κάνει πλαστικές, στα χέρια, το πρόσωπό του, δηλαδή το παιδί έπαθε σοβαρότερη ζημιά από ό,τι. Μας αναφέρετε δηλαδή ότι υπήρξαν σοβαρά εγκάβματα. Κοιτάξτε, τώρα δεν είναι κάτι τυχαίο το συγκεκριμένο. Να σας πω και το άλλο, ότι εδώ ο Γιάννης ο Θεδωρίδης, ο ξάδερφος μου, έτσι, έχει μια ίδια γεώτρηση, έχει κάνει μια ίδια γεώτρηση, η ίδια γεώτρηση, έχει κάνει μια γεώτρηση σε μια απόσταση από εδώ, δηλαδή γύρω στα 400 μέτρα, και θα σας πει τι πρόβλημα αντιμετωπίζει ο ίδιος με τη γεώτρηση που έχει κάνει. Το πρόβλημα που αντιμετωπίζετε, καταρχάς να ρωτήσω κάτι άλλο. Η χιλιομετρική απόσταση που βρίσκεται το δικό σας στο χωράφι, ποια είναι από εδώ μέχρι εκείνο το σημείο που θα πάμε? Είναι γύρω στα 600 μέτρα, πρέπει να είναι. 600 μέτρα. 600 μέτρα. Απλώς εκεί εγώ έχω πάει στα 343 μέτρα, έχω κάνει τη γεώτρησή μου. Το υποβρύχιο που έχω είναι στα 200 μέτρα. Και εκεί έχω το ίδιο πρόβλημα, και μπορώ να σας πω ότι όταν ποτίσω πάνω από 2 ώρες αρχίζει να μου βγάζει μόνο αέρα, δεν μου βγάζει μόνο αέριο. Δεν τόλμησα να το βάλω φωτιά στον πύραυλο, δεν έχω τολμήσει, και μάλιστα μια φορά που ξεχάστηκα και δεν πήγα να το κλείσω στις 2 ώρες πάνω, άκουγα ένα βοητό και φυσούσε. Έχω κάνει μια κατασκευή γύρω από τη γεώτρηση που έχω κάνει, σαν ένα σπιτάκι, και άκουγα τις χτυπούσες τις λαμπαρίνες και με πετούσε ενδιάμεσα ένα βοητό με λίγο νερό που πετούσε έξω. Είχα τρομάξει τόσο πολύ, και πιο μπροστά δεν ήξερα ότι είχε γεώτρηση και εγώ κάηκα, αλλά ευτυχώς ήμουν λίγο τυχερός, γιατί στο πι που είχα για την εξαγωγή του νερού μου βγάζε από την αντίθετη πλευρά, μου βγάζε νερό, και λέω γιατί να έχει αυτό το νερό, και έκανα την πλαχία και εγώ και πήγα με αναπτήρα να ανάψω, και την άχτηκε μια φλόγα. Ευτυχώς πρόλαβα, δηλαδή με πήρε λίγο το μαλλί και λίγο στα φρύδια, και εκεί φάνηκα πάρα πολύ τυχερός. Το πρόβλημα είναι τεράστιο. Σε μένα πρέπει το αέριο να είναι γύρω στους 160 μέτρα βάθος, πρέπει να βγαίνει το αέριο, γιατί έχω βάλει σε μια βλάβη που έπαθα στην παλιά μου υποβρύχια, είδα ότι οι σωλήνες που έχω μέσα, οι εσωτερικές, άρχισαν να τρυπάνε, και από ό,τι είδαμε και με είπαν τα παιδιά είναι ότι είναι μεθάνιο, από ό,τι μου είπανε, και μου τρυπάει τις σωλήνες. Πιστεύω ότι σε μερικά χρόνια θα μου τρυπήσει και την εξωτερική, μπορεί και να μου την έχει τρυπήσει, και θα έχω πολύ σοβαρότερο πρόβλημα. Απευθύνθηκα εγώ όταν έκανα τη γεώτρηση και κατάλαβα ότι έχω αέριο και τα λοιπά στη διεύθυνση γεωργίας κάτω, αλλά αυτοί δεν μου είπαν ότι καλύτερα να μην το πω, διότι μπορεί να μου κλείσουν τη γεώτρηση, να μου την ταπώσουν και δεν θα έχεις νερό για να κάνεις τη δουλειά σου. Σε κάποιους άλλους που έχω μιλήσει, γεωλόγους και τα λοιπά, γνωστούς, αυτοί μου είπαν ότι οι ποσότητες είναι πολύ μικρές, δεν είναι εκμεταλλεύσιμες, γιατί από μελέτες που κάνανε, αν ήταν εκμεταλλεύσιμες θα ενδιαφερόντουσαν. Αλλά εγώ πιστεύω ότι η ποσότητα είναι πάρα πολύ μεγάλη, πρέπει να έχει μεγάλες ποσότητες, διότι σε αυτό το βάθος να βγάζει τέτοια ποσότητα και να καίει συνέχεια κτλ. Πρέπει να. Και για τόσα χρόνια, έτσι. Και για τόσα χρόνια πιστεύω ότι η ποσότητα. Και αν το αφήσουν κι άλλο, μεγάλη, θα συνεχιστεί για άλλα τόσα χρόνια. Λογικά. Δεν πιστεύω να σταματήσει αυτό το πράγμα. Και από ό,τι ξέρω, έχει και στο Κούκο, σε μια άλλη γεώτρηση που έχει μια θιά μου, και εκεί υπάρχει το ίδιο πρόβλημα. Κύριε Γιάννη, εγώ θέλω να σας κάνω μια ερώτηση. Όταν ποτίζετε το χωράφι σας, έχετε πρόβλημα με το νερό, σταματάει, γίνεται κάτι? Έχω σοβαρό πρόβλημα, όπως σας έχω πει, μπορώ να ποτίσω το πολύ 2 ώρες. Το πολύ 2 ώρες. Από εκεί και μετά μου βγάζει, η υποβρύχια δουλεύει, αλλά μου βγάζει μόνο το αέριο. Τότε είναι πάρα πολύ επικίνδυνο, είναι πολύ επικίνδυνο, γι' αυτό το λόγο το σταματάω και ποτίζω την άλλη μέρα, την ίδια ώρα που ξεκίνησα, θα αφήνω δηλαδή 24 ώρες να ηρεμήσει
για να μπορέσω να ποτίσω άλλες 2 ώρες. Έκανε μια γεώτρηση που μου στοίχησε πάρα πολλά λεφτά. Εκείνη την περίοδο μου στοίχησε 20 εκατομμύρια σε δραχμές. Έχω κατεβάσει ρεύμα, θα πάμε να τα δούμε από κοντά. Που αυτή τη στιγμή δεν ξέρω ότι αν θα μπορέσω, δεν κάνω πολύ καλά τη δουλειά μου, όπως θα ήθελα να την κάνω, αλλά δεν ξέρω αν στο μέλλον θα μπορέσω να το εκμεταλλευτώ και αυτό που έχω κάνει. Το πρόβλημα είναι πάρα πολύ σοβαρό. Μου είπαν ότι θα μπορούσα να τοποθετήσω άλλες σωλήνες πλαστικές, ώστε να μην τρυπήσουν οι σωλήνες από το μεθάνιο. Αυτή τη στιγμή βρισκόμαστε στο χωράφι του κυρίου Γιάννη Θεοδωρίδη, ο οποίος έχει ακριβώς το ίδιο πρόβλημα που είδαμε και στο προηγούμενο βίντεο. Κύριε Γιάννη, μπορείτε να μας δείξετε τι συμβαίνει και εδώ πέρα τη γεώτρησή σας? Πολύ ευχαρίστως. Ελάτε μέσα να σας δείξω τη γεώτρηση, να σας πω και ορισμένα πράγματα συγκεκριμένα σε τι βάθος είναι και τι πομόνα έχω μέσα κτλ. Για να δείτε και μετά να σας δείξω, να το βάλουμε στη λειτουργία, για να δούμε ότι και αυτό έχει πρόβλημα, έχω σοβαρό πρόβλημα με το αέριο. Ωραία, αυτό. Πάμε. Ελάτε λίγο μέσα. Η γεώτρηση είναι αυτή. Το βάθος της είναι 343 μέτρα. Η σωλήνωση είναι στα 340 μέτρα και την υποβρύχια την έχω στα 200 μέτρα. Πιο μπροστά είχα μία άλλη υποβρύχια που ήταν στα 150 μέτρα, αλλά αυτή το αέριο μου την έκανε ζημιά. Και αναγκάστηκα, έβαλα άλλη και την έβαλα λίγο πιο βαθιά και κάναμε και κάποιο πείραμα, τα παιδιά μου τρυπήσαν από κάτω να μην μου κρατάει νερό, να μην συμπιέζει μέσα το αέριο, για να μην μου κάνει τη ζημιά. Τώρα, το πρόβλημα είναι ότι εδώ εγώ δεν μπορώ να ποτίσω πάνω από 2 ώρες. Μετά από 2 ώρες, αν το αφήσω, αρχίζει να βγαίνει αέρας, να σκάει περισσότερο, και αν το αφήσω σε 1 ώρα δεν μπορώ να πλησιάσω μετά εδώ μέσα, γιατί θα μου πετάει ενδιάμεσα λίγο νερό και θα μου φυσάει συνέχεια αέριο, που είναι πάρα πολύ επικίνδυνο. Εδώ πριν το καταλάβω ότι έχω αέριο, γιατί στην αρχή δεν το είχα καταλάβει, είχα εδώ, η σωλήνα αυτή δεν την έβγαζα έξω, ήταν μέχρι εδώ μέσα. Κόντεψα να καώ κι εγώ, γιατί μου πετούσε νερό και έλεγα από πού να πετάει, γιατί έχει ένα πι, πώς γίνεται το νερό να έρχεται. Το καλοκαίρι πώς ποτίζεις τώρα? Το καλοκαίρι ποτίζω 2 ώρες και μετά το σταματάω και έχω την άλλη μέρα, το απόγευμα συνήθως ποτίζω. Σε φτάνει για το... Με φτάνει, δεν με φτάνει, δηλαδή. Ποτίζω, ας πούμε, 2 μέρες από τη μια πλευρά, 2 μέρες από την άλλη. Έχω βάλει σταγόνες, δηλαδή έχω κάνει εξοικονόμηση νερού όσο μπορώ, για να μπορέσω να τα ποτίσω, τα δέντρα μου. Αυτή τη στιγμή όμως εσύ μπορεί να αντιμετωπίζεις ένα πρόβλημα, έχεις κάνει μια επένδυση εδώ, που αύριο το πρωί μπορεί να καεί από κάτω, να καούν οι σωλήνες, να καούν τα πάντα, να γίνει μια ζημιά στο χωράφι σου. Και από εκεί και πέρα πώς θα το αναπληρώσεις? Να σας πω τώρα και για αυτό το πράγμα. Η γεώτρηση την έχω κάνει το 98 νομίζω. Μου στοίχιζε γύρω στα 20 εκατομμύρια, ήταν τότε σε δραχμές. Αυτή τη στιγμή υπάρχει το ενδεχόμενο, γιατί όταν έχω βγάλει την άλλη γεώτρηση που είχα, την άλλη πομόνα που είχα μέσα, την υποβρύχια, εκεί είδαμε ότι οι σωληνώσεις που ήταν μέσα κρατούσαν το υποβρύχιο, στα 160 μέτρα είδα ότι άρχισε να το τρώει το μεθάνιο, γιατί έχει μεθάνια. Υπάρχει ενδεχόμενο δηλαδή να μου τρυπήσει και την εξωτερική σωλήνα και την εσωτερική και να μου κάτσει η γεώτρηση. Από τη στιγμή που θα μου κάτσει η γεώτρηση, εγώ για να ξανακάνω τη γεώτρηση μόνο, αυτό θέλω πάνω από 100.000 ευρώ. Αυτά τα λεφτά είναι και το ρεύμα, έτσι. Ναι, στα 20 εκατομμύρια τότε που είχα δώσει ήταν και το ρεύμα. Τώρα, από τότε μέχρι τώρα ανεβήκαν όλα και μου είπαν, γιατί ρώτησα από αυτό που το έχω κάνει, το είχα χτυπήσει με τον Πεχλιβανίδη από τα Γιάννη Τσα. Δεν ξέρω αν ήταν, και που τον ξαναρώτησα μου είπε ότι θα μου στοιχήσει πάνω από 100.000 ευρώ. Σε τι βάθος έχουμε φτάσει? Στα 343 μέτρα έχω τρυπήσει.
Πιο κάτω δεν μπόρεσα γιατί βρήκαμε μια πέτρα πάρα πολύ σκληρή και το μαχαίρι του δεν μπορούσε να το ρυπήσει. Γιατί ήθελα να πάω ακόμη πιο βαθιά τότε. Είχα τη δυνατότητα τότε για να την κάνω τη γεώτρηση μεγαλύτερη. Μπορούμε λίγο να μας δείξετε, να το βάλουμε λίγο μπροστά, Ναι, να δούμε. Θα το δούμε και θα πάμε σε μια εξαγωγή που έχω εκεί για να το δείτε πώς το δουλεύει και να κοιτάξουμε να το βάλουμε και φωτιά. Κύριε Γιάννη, για πείτε μας εδώ τι συμβαίνει. Τώρα, το νερό που βγαίνει, αυτή τη στιγμή ακούτε ένα μπαμ μπαμ. Ναι. Αυτό που ακούτε, αυτό είναι αέριο. Δηλαδή ξεκινάει με το αέριο. Μπορεί δηλαδή έτσι να δουλέψει μισή ώρα και μετά να μην είναι τόσο έντονο. Αλλά μετά από τη μια μισή ώρα που θα δουλεύει το νερό, ξεκινάει πάλι το ίδιο πράγμα. Και όσο το δουλεύω, τόσο περισσότερο. Όταν δω ότι πλέον ότι ξεκινάει ότι θα βγάζει περισσότερο αέρα και αυτό, τότε το σταματάω και το δουλεύω την άλλη μέρα. Δηλαδή τώρα αυτό άμα βάλουμε με έναν αναπτήρα μπορεί να πάρει και φωτιά. Θα κάνουμε μόνο μια δοκιμή εδώ πέρα. Χωρίς όμως να κινδυνεύσετε, έτσι. Μην γίνει κάτι, σας παρακαλώ πολύ. Κοιτάξτε εδώ, κοιτάξτε, στο νερό. Κοιτάξτε στο νερό τι γίνεται. Όπο, απίστευτο. Εντάξει. Ναι. Απίστευτο, ναι, όντως. Από εκεί που βγαίνει το νερό να βγαίνει και η φλόγα. Ναι, ποτίζω μαζί με αέρα και θα βάλω στο λιμόνι, θα δείτε ότι θα συνεχίζουν τα λάστιχα. Αυτό που το στήριγμα που είναι, που βγαίνει ο αέρας, το αέριο. Το αέριο, ναι. Αυτό το πράγμα υπήρχε και πιστεύω ότι το κράτος το γνωρίζει. Απλώς έχουν αμελήσει γιατί τα συμφέροντα είναι πάρα πολλά. Θυμάμαι όταν ήμουν μικρός, υπήρχαν κάποιες εταιρείες ξένες. Θυμάμαι η μία ήταν πολωνέζικη που είχαν κάνει κάποιες μελέτες εδώ, κάναν κάποιες γεωτρήσεις και κάνανε εκρήξεις και τούτον το υπέδαφος. Άρα αυτό το θέμα πιστεύω ότι το γνωρίζουν, απλώς υπάρχει μια αμέλεια από την κάθε κυβέρνηση γιατί υπάρχουν μεγάλα συμφέροντα. Αυτό ακριβώς είναι το πράγμα. Έτσι ακριβώς. Μάλιστα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για όλα. Ελπίζω να βοηθήσετε λίγο την κατάσταση, γιατί εκτός αυτό έχουμε πρόβλημα και με το νερό του κόσμου. Και με την ίδρυυση, ναι. Και με την ίδρυυση. Άρα δηλαδή όλο αυτό εδώ, από εδώ, από την περιοχή που είμαστε μέσα, η τα χωριά υπάρχει πρόβλημα και το νερό. Αυτό πιστεύω ότι μπορεί να είναι και... μπορεί να πηγαίνει και μέχρι και Θεσσαλονίκη. Κάποιο μικράει, είναι κάτι εδώ. Εδώ έχω βάλει κάτι πιεστές του αέρα, που βγάζουν το αέριο, για να μπορέσω να ποτίσω, για να μην μου τεινάξει τα λάστιχα. Έχω βάλει σε μερικά σημεία και προσπαθώ από εκεί να το εκτενώσω το αέριο για να μην μου κάνει ζημιά την ώρα που ποτίζω. Κρατικός φορέας δηλαδή τα τελευταία 20 χρόνια που έχετε κάνει και το χωράφι αυτά, εδώ δεν υπάρχει τίποτα, δεν υπάρχει από πουθενά. Κανένα ενδιαφέρον, το είχα αναφέρει στη Διεύθυνση Γεωργία, όπως σας έχω πει. Μου είπαν να μην πω τίποτα σε κανέναν για να μην μου το δώσει τη γεώτρηση. Αυτή ήταν η απάντησή του. Τώρα από εκεί και μετά εγώ ψάχτηκα λίγο για να μάθω περισσότερα πράγματα από ειδικούς και τα λοιπά. Μου είπαν ότι ποσότητες ότι είναι πολύ μικρές, αλλά εγώ δεν νομίζω. Εγώ πιστεύω ότι ακριβώς και οι άλλοι καίει. Και εγώ πιστεύω ότι και σε άλλες περιοχές έχει γίνει το ίδιο πράγμα και πιστεύω ότι πρέπει να υπάρχουν μεγάλες ποσότητες. Εγώ είχα κάνει και το άλλο, το γέμισα με αέριο από μέσα και το βάλω στη φωτιά. Από το είχε καεί.
Έχει μυρωδιά αυτό το γνωρίζει. Και το νερό είναι πολύ μαλακό. Αν κάνεις μπάνι με αυτό, είναι πάρα πολύ μαλακό το νερό. Δηλαδή το δέρμα, το μαλλί ας πούμε, το κάνει δηλαδή πολύ μαλακό. Ναι, μυρίζει έντονα. Μυρίζει.